Wisselende reacties op het nieuws dat er een deal voor de Griekse schuldencrisis aan zit te komen. Beleggers reageerden vanmorgen enthousiast, maar veel Grieken niet. Want het deal houdt onder meer in dat ze meer belasting gaan betalen en een hogere pensioenpremie. Blij zijn is voor veel Grieken dus moeilijk. Είμαστε μπερδεμένοι οι Έλληνες. Σίγουρα δεν θέλουμε να βγούμε από την Ευρώπη. Κανείς Έλληνας δεν θέλει βασικά βγει από την Ευρώπη. Τα μέτρα βέβαια έχουν γονακτίσει κάποιους ανθρώπους οι οποίοι έχουν φτάσει σε σημείο που λένε ό,τι γίνει έγινε. Είμαστε πολύ στεροχωρημένοι, δεν θέλουμε να βγούμε από την Ευρώπη. Δεν ξέρω ποια είναι η εναλλακτική. Δεν ξέρω, τη φοβάμαι τη ρήξη ότι φεύγουμε από την Ευρώπη. Αλλά γενικώς είμαι πολύ θυμωμένη. Είχα εμπιστοσύνη και έχω εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση, αλλά είμαι σε στάση αναμονής ακόμα. Είναι πολύ πυκνές οι εξελίξεις. Κοιτάξτε, ρήξη δηλαδή να βγούμε από την Ευρωζώνη, από το ευρώ, όχι, δεν πιστεύω ότι αυτό θα επιφέρει τεράστια δυστυχία στον ελληνικό λαό, να έρθουμε σε ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά πιστεύω ότι κάτι θα μπορούσαν να κάνουν έστω να μην υπάρχει αυτή η κατάσταση, αυτός ο φόβος, αυτή η τρομοκρατία.